πρώτους φορείς να συντονίσουμε τις επαφές, το επιμελητήριο όπου ήταν προηγουμένως και το θεραπευτήριο. Και αυτό για δύο λόγους. Ο ένας είναι ότι θεωρούμε σαν ριζοσπαστική συνεργασία ότι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αυτό που λέγαμε χρόνια ότι είναι η ραχοκοκυλιά της οικονομίας, εξακολουθεί να είναι, να το θεωρούμε και πιστεύουμε ότι είναι η ραχοκοκυλιά της ελληνικής οικονομίας, της οικονομίας. Από την άλλη είναι οι επιχειρήσεις, είναι εκείνες οι οποίες αυτή τη στιγμή βρίσκονται υπό διωγμό. Και δεν το λέμε επειδή θέλουμε να κάνουμε μια στήρια αντιπολίτευση, το λέμε από το γεγονός ότι τα προβλήματα τα πραγματικά που προκύπτουν, όπως είναι ένα ασταθές φορολογικό σύστημα όπου ο μικρομεσαίος δεν ξέρει τι θα επενδύσει, πού θα επενδύσει, πώς θα επενδύσει, τι υποστήριξη θα έχει, διότι αλλάζει το φορολογικό σύστημα συνέχεια. Και μην ξεχνάμε τώρα ότι με το νέο φορολογικό νομοσχέδιο οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, όπως και όλοι οι εργαζόμενοι, φορολογούνται από το πρώτο ευρώ. Έτσι, που σημαίνει ότι αυξημένη φορολογία 26% φόρος κτλ. Δεν είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι αυτή τη στιγμή οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις δεν έχουν την οικονομική συμπαράσταση από το κράτος, δηλαδή δεν έχουν την οικονομική βοήθεια από τις τράπεζες, διότι οι τράπεζες ενώ έχουν πάρει τα τελευταία 5-6 χρόνια πάνω από 200 δις, δεν δίνουν δάνεια στις επιχειρήσεις. Το τρίτο είναι ότι όλη αυτή η κατάσταση, δηλαδή ο στραγγαλισμός των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, το κλείσιμο των μικρομεσαίων επιχειρήσεων έχει φέρει σε μια απόγνωση όλους τους επαγγελματίες, οι οποίοι αυτή τη στιγμή ενώ είχαν ασφαλιστική κάλυψη και είχαν περίθαλψη, με το ότι εκδηλώνουν την αδυναμία να μην μπορούν να ανταποκριθούν στις φορολογικές υποχρεώσεις ή στις ασφαλιστικές υποχρεώσεις, αυτή τη στιγμή είναι ανασφάλιστοι. Αποτέλεσμα είτε να καταβάλουν από ίδια έσοδα τις ασφαλιστικές τους, την περίθαλψή τους, την νοσοκομιακή περίθαλψη, είτε αν δεν το καταβάλουν, να κινδυνεύουν να κλειστούν μέσα. Σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Χθες το βράδυ, ένας επιχειρηματίας στην Άγια Νικόλα, μου λέει ότι η γυναίκα μου είχε πλήρωνε ΤΕΒΕ 31 χρόνια, τώρα δεν μπορεί, διότι δεν έχει λεφτά να πληρώσει το ΤΕΒΕ. Έκανε μια θεραπεία στο νοσοκομείο και της έχουν χρεώσει 3.500 χιλιάρικα, όπου αυτή τη στιγμή την απειλούν ότι θα την στείλουν στην βεβαίωση στην εφορία, με αποτέλεσμα να γίνονται κατασχέσεις. Δηλαδή έχουν φτάσει σε ένα τέτοιο παραλογισμό. Ο δεύτερος λόγος, ο δεύτερος πυλώνας που εμείς στηρίζουμε σαν ριζοσπαστική συνεργασία είναι οι δομές της πρόνοιας. Διότι από ό,τι και από την κουβέντα που κάνουμε και την περιοδία που κάναμε εδώ μέσα, διαπιστώνουμε ότι πραγματικά είναι μια δομή η οποία είναι απαραίτητη για να στηρίξει ανθρώπους οι οποίοι έχουν προβλήματα αποδεδειγμένα, και με αυτή την έννοια σαν να δίνουμε έτσι ιδιαίτερο βάρος στις κοινωνικές δομές. Εγώ θα ήθελα να πω ότι από την βόλτα που κάναμε εδώ, ότι το προσωπικό, από ό,τι φαίνεται, παρόλο που είναι υποατμών, καταβάλει τεράστιες προσπάθειες για την βοήθεια και για την παροχή της βοήθειας στους περιθαλπτόμενους, οι οποίοι άνθρωποι με ιδιαίτερα προβλήματα και πολλές φορές και νοητικά προβλήματα. Το ένα είναι αυτό, θέλουμε να επιστήσουμε την προσοχή ότι όλη αυτή η απαξίωση η οποία υπάρχει από το Υπουργείο Εργασίας, αλλά γενικότερα από την κυβερνητική πολιτική, έχει ένα και μόνο στόχο. Έχει το στόχο, γνώμη μας, της ιδιωτικοποίησης και της πρόνοιας. Είναι ένας τομέας ο οποίος έχει, από ό,τι φαίνεται, αρκετό ψωμί και το οποίο λιγουρεύονται αρκετοί από αυτούς οι οποίοι στηρίζουν την κυβέρνηση και λιγουρεύονται τα ιδιωτικά συμφέροντα, να το πούμε έτσι καθαρά. Νομίζω ότι θα πρέπει αυτή η κατάσταση δεν μπορεί να αλλάξει αν δεν υπάρξει μια αλλαγή της σημερινής κατάστασης, μια πολιτική αλλαγή. Ανεξάρτητα αν είναι σε περιφερειακό επίπεδο ή σε κεντρικό επίπεδο. Εμείς από την πλευρά τη δική μας θα κάνουμε ό,τι μπορούμε και ό,τι είναι απαραίτητο, ώστε να αντισταθούμε και να συμπαρασταθούμε σε οποιαδήποτε σχέδια έχει κατά νου η κυβέρνηση για ιδιωτικοποίηση ή για κλείσιμο των δομών. Από εκεί και πέρα, σαν κυβέρνηση περιφερειακή, που ελπίζω ότι θα είμαστε, θα συμπαρασταθούμε όσο γίνεται στις δομές αυτές. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω και να ευχαριστήσω και τον Κωστίτο Ταροκίλη, ο οποίος είναι εξωτερικός συνεργάτης και έχει την καλοσύνη να μας ενημερώσει για τα προβλήματα.
και πιστεύω ότι χρειαστείτε θα είμαστε στη διάθεσή σας. Είμαστε καλά. Καλή ησυχία σε όλους. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιατί αρχή πιστεύω να είμαστε από αυτούς που μας εκτιμούνται μόνο στις εκλογές. Γιατί έχουμε πολλά παραδείγματα. Ελπίζω να τα ξαναπούμε μετά τις εκλογές. Εγώ θα ήθελα να τονίσω παραθετικά σε αυτό που λέει ο Πρόεδρος, ότι χωρίς τη συμμετοχή της δική σας και την πίεση για τη λύση των προβλημάτων, οποιοδήποτε πολιτικό μπορεί να κάνει. Εάν υπάρχει όμως συμμετοχή και αν υπάρχει βοήθεια, να είσαστε σίγουροι ότι μαζί θα πετύχουμε. Ευχαριστώ.